γιατί να το κάνω αυτή τη μαλακία. Τέλος πάντων, τουλάχιστον δεν θα έχουμε καλαμάκι για τους χυμούς. Χαίστηκα. Πάμε. Τώρα θα το στρίψω. Πάλι παππού, δεν δουλεύει καλά αυτή η βρύση. Έλα τρέχω. Μη με πιάσεις το νερό και κυνηγήσω εγώ. Νερό δεν μπορείς να πιάσεις. Τώρα κυνηγάνε στα ντοματίνια. Τρέχα. Άιντε τρέχα μωρή. Άρθουρ, έλα. Έλα, δεν θα έρθω. Δεν θα την ακούσω. Τώρα. Όλα. Γεια σου γιαγιά, γεια σου παππού. Γεια σου μαμά, γεια σου παππού. Γεια σου μαμά, γεια σου παπά. Επιτέλους με κατάλαβες. Γεια σας γονείς. Τι κάνετε, καλά? Πήγατε για το σεξ σας? Όχι, δεν πήγαμε για σεξ. Σου είπαμε ψέματα για να πάμε στο Αγρίνιο. Τι είναι το Αγρίνιο? Εμείς είμαστε Αμερική. Το Αγρίνιο είναι μια περιοχή στην Νότια Ελλάδα. Δεν το έχεις μάθει ποτέ σου? Ναι, το ξέρεις? Δεν το ξέρε ο βλάκας. Άρθουρ, είσαι ο χειρότερος εγγονός που είχα ποτέ. Γι' αυτό γέννησα με έναν άλλον εγγονό. Γιουπι. Ναι, κολογονείς. Μου αρέσει που σας έχω. Γεια σου Άρθουρ, θες να πούμε? Βάλει το τηλέφωνο. Άντε και εσύ που με κοιτάς τόση ώρα, βρωμόσκυλο. Δεν έχεις ακούσει ποτέ σου? Είναι για τα προσωπικά. Άρθουρ, έλα και εσύ με την κολοτούρτα σου. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Μα γιατί όλες τόσο γρήγορα? Κάνουμε οικονομία, βρε παιδάκι μου. Πρέπει να έχουμε οικονομία. Να μην κάνουμε τόση ώρα. Τώρα, άρχισε να σμήνεις γεράκι σου. Είσαι πάρα πολύ γέρος. Για την ηλικία σου, τέλος πάντων. Περίμενε. Και ξέχασα να σου δώσω αυτή τη μαλακία που μου έδωσε η γονή σου. Κοίτα τι μου έδωσε. Με ένα μπολάκι του πιν. Να, μην. Όλα είναι εύθραυστα εδώ μέσα. Είχε. Αυτό το δώρο τι είναι? Το αυτοκίνητο που του παρουσιάζει στον τροχό της τύχης. Αλήθεια μου το πήρες? Ευχαριστώ γιαγιά, ευχαριστώ. Το αυτοκίνητάκι πόσο σου κόστησε? Μια περιουσία, αγόρι μου. Κόστησε περισσότερο για πόσο κοστίζει όλο αυτό το σπίτι. Γιατί θέλεις τώρα να είσαι χαρούμενος, γιατί δεν θα ξαναπάρεις ζόρι για φέτος. Κατάλαβες? Έλα. Αχ, κόλλη γιαγιά.